Οι πόλεις του Μεσολογγίου και του Αιτωλικού στην κυριολεξία αναδύθηκαν μέσα από τη λιμνοθάλασσα. Στον χώρο αυτής της λιμνοθάλασσας, που είναι ο δεύτερος σε έκταση επιφανείας, πρώτος όμως από άποψη βιοποικιλότητας υγροβιότοπος όλης της Ευρωπαϊκής Μεσογείου, 16 μέρες πριν την έξοδο, στις 25 Μαρτίου του 1826, έγινε η πλέον νικηφόρος και μεγαλειώδης μάχη των Ελλήνων, η πλέον νικηφόρος αποκαταβολής των κιόλας, αφού 131 υπερασπιστές του μικρού νησιού της Κλίσοβας κατάφεραν και απέκρουσαν επιθέσεις 2.500 Τούρκων και 3.500 Αιγυπτίων. Οι απώλειες των Ελλήνων ήταν 50 με 60. Οι απώλειες των Τουρκοαιγυπτίων συνολικά ήταν πάνω από 3.500. Στην κυριολεξία, για 5 ημέρες τα νερά της λιμνοθάλασσας ήταν κατακόκκινα. Το ερώτημα που παραμένει ακόμα και σήμερα από ιστορικούς είναι το εξής: γιατί η έξοδος δεν έλαβε χώρα το επόμενο βράδυ, το μεθεπόμενο ή το παραμεθεπόμενο της μάχης της Κλίσοβας? Υπάρχει απάντηση. Προφανώς οι πολιορκημένοι περίμεναν ενισχύσεις μέχρι και την τελευταία στιγμή, που ουδέποτε όμως εμφανίστηκαν. Στόχος του μουσείου μας είναι να παρουσιαστεί ο πλούτος του λευκού μας θησαυρού, διότι το αλάτι είναι ο λευκός θησαυρός όχι μόνο της πόλης μας, αλλά όλης της Ελλάδος. Ένας θησαυρός που πηγάζει από τα αλοπήγια που βρίσκονται πίσω από το μουσείο μας, και έχουμε τη χαρά να λέμε, και πράγματι επιστημονικά να έχει αποδειχθεί, ότι το καλύτερο αλάτι του κόσμου είναι η αφρίνα του Μεσολογγίου. Περιέχει 99,5 καθαρό χλωριούχο νάτριο. Μαζεύεται μόνο με το χέρι, είναι ο αφρός της λιμνοθάλασσας, εξού και η ονομασία του, αφρογέννητος σαν την Αφροδίτη, τη θεά της ομορφιάς και του έρωτα. Το Messology by Locals καταγράφει και αναδεικνύει την πολιτιστική ταυτότητα του Μεσολογγίου, δηλαδή μέσα από θεματικές διαδρομές, εκδηλώσεις και δραστηριότητες, κάποιος έχει τη δυνατότητα να γνωρίσει τον τόπο με έναν πιο δημιουργικό τρόπο, ή όπως λέμε μέσα από τη ματιά των ντόπιων. Έτσι, στο πλαίσιο αυτό διοργανώνουμε βιωματικές δράσεις βασισμένες στη λιμνοθάλασσα, στην αλλιευτική παράδοση του τόπου μας, στην ιστορία, αρχιτεκτονική και γενικότερα στον πολιτισμό μας. Από μικρό παιδί που ήταν ο πατέρας μου στα Ιβάρια, ξεκίνησα και εγώ και ασχολούμαι, γιατί μου άρεσε πολύ η θάλασσα, και σιγά σιγά άλλαξα κάποια επαγγέλματα και επανήλθα μετά πάλι σε αυτό. Τα καλοκαίρια μου ζούσαμε στα παραδοσιακά σπιτάκια, τα ξύλια που βρίσκονται μέσα στη θάλασσα, τις παγκλάδες όπως ονομάζονται, και μεγάλωσα ουσιαστικά μέσα στο νερό, ψαρεύοντας με τις βάρκες μας και το γαΐκι. Ασχολούμαι με το ψάρεμα στα Ιβάρια από ηλικία 17 ετών. Ήταν και ο πατέρας μου ψαράς και ο παππούς μου ψαράς.
δραστηριότητες που γίνονται στα Ιβάρια είναι ψάρεμα, εδώ γύρω στο κλειστό το χώρο που έχουμε εδώ για τα ψάρια, ελεγχόμενο ψάρεμα. Έχουμε βαρκάδα, έχουμε ψάρεμα στα Ιβάρια που δείχνουμε στον κόσμο και βαρκάδα μέσα στην Αγία Τριάδα και αυτό είναι όλο. Εκτός από την αλία έχει τα πουλιά που έχουμε πάρα πολλά εδώ, φλαμίγκο, αργυροπελεκάνος, πελαργούς, έχουμε τσικνιάδες πολλούς, κορμοράνους, πολλά πουλιά. Έχουμε το ιστορικό μνημείο της Λύσσοβας στην Αγία Τριάδα. Αυτές είναι τις καλύτερες δραστηριότητες που έχει εδώ για τον κόσμο. Έχουμε ήπιο καιρό εδώ πέρα στα Ιβάρια και μπορεί ο κόσμος να το απολαμβάνει ευχάριστα τις δραστηριότητες που έχουμε εδώ. Συμμετέχουν και μικρά παιδιά, αρκεί να συνοδεύονται ή από δασκάλους ή από τους γονείς. Η λιμνοθάλασσα του Μεσολογγίου Ετωλικού έχει τσιπούρα, λαβράκι, κεφαλοειδή, φοβιός, χέλια, την μπάφα που δίνεται από κοτάραχο. Οι δραστηριότητες που γίνονται πάνω στα Ιβάρια είναι ανοίγουν το ηχθειοτροφείο το Φεβρουάριο μήνα. Σοδεύει η λιμνοθάλασσα και αυτό εξηγούμε στους επισκέπτες πως το ηχθειοτροφείο επάνω δεν είναι όπως είναι, ακούνε ηχθειοτροφείο νομίζω πως είναι τα κλουβιά. Όχι, εδώ μπαίνει φυσικά το ψάρι μέσα, μεγαλώνει μόνο του, δεν το εκτρέφουμε και όταν έρθει, τελειώσει η εργασία στο ηχθειοτροφείο, το κάθε ψάρι θα έρθει με την εποχή του. Εδώ μπορεί να έρθει κάποιος να δει το νησί του Αϊσώστη, το εκκλησάκι του Αϊσώστη, το φάρο, το παλιό τελωνείο. Οι δραστηριότητες αυτές μπορεί να συνοδεύονται και μικρά παιδιά, αν συνοδεύονται με τους γονείς τους. Ναι, ανησυχώ μήπως χαθεί η αλληλευτική τέχνη του Ιβαρά για το λόγο που δεν μπαίνουν νέοι στη θάλασσα. Ταξιδεύοντας κάποιος μαζί μου, μαθαίνει να αγαπά και να σέβεται το περιβάλλον της θάλασσας. Δεν θα μπορούσα να ζήσω μακριά από τη θάλασσα γιατί με γαληνεύει και με ηρεμεί ψυχικά. Τα φρέσκα ψάρια τα ξεχωρίζεις από το χρώμα από τα βράχια, πόσο σκούρο είναι, από το πόσο σκληρή είναι η επιδερμίδα τους και από τη γελάδα στα μάτια. Όταν έρχεται κάποιος στο καΐκι μου για αλλιευτικό τουρισμό, ζει από κοντά την εμπειρία και την αγαπά και παράλληλα τη διαφημίζει φεύγοντας, οπότε έτσι συνεχίζεται ο αλλιευτικός τουρισμός. Ο αλλιευτικός τουρισμός θα μπορούσε να ισχύει όλο το χρόνο με βάση τις καιρικές συνθήκες.